Γεια σας φίλοι μου, καλή χρονιά, χρόνια πολλά! Σήμερα είναι η πρώτη συνταγή αυτή του χρόνου. Θα κάνουμε ένα πολύ εύκολο, χωρίς κόπο, τυρόψωμο στριφτό. Δεν θα χρειαστούμε μαγιά και να κάνουμε ένα ζυμαράκι που θα το περιμένουμε, θα το κάνουμε με φαρίνα. Θα χρησιμοποιήσουμε 1 κιλό φαρίνα κοσκινισμένη, θα τη βάλουμε στο μπολάκι εδώ. Λίγο αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού και λίγο ζάχαρη. Τώρα θα χρειαστούμε χλιαρό νεράκι για να κάνουμε ένα πολύ μαλακό και αφράτο ζυμαράκι, να μπορούμε να το πλάσουμε, να είναι καλή η υφή του. 500 με 600 ml νερό χλιαρό. Θα το δούμε και τώρα πόσο θα χρειαστούμε, είναι ανάλογο και με το αλεύρι πόσο νεράκι θα πάρει. Θα βάζουμε σιγά σιγά και θα ζυμώνουμε. Θα φτιάξουμε τη γέμιση. Μισό κιλό τυρί, φέτα, 1 αυγό και μισό φλιτζάνι του καφέ λάδι, ελαιόλαδο. Θα τρίψουμε το τυράκι μας. Θα ρίξουμε μέσα ένα αυγουλάκι και λάδι. Αν το τυρί σας δεν είναι πολύ αλμυρό, βάλτε και λίγο αλατάκι. Λοιπόν, είναι έτοιμη η γέμισή μας. Ρίχνουμε λίγο σπορέλαιο στο πάγκο μας. Παίρνουμε το ζυμαράκι μας, κοιτάξτε τι αφράτο που είναι και τι μαλακό. Βάζουμε στο πάγκο. Έτσι. Και τώρα θέλουμε να ανοίξουμε με το πλάστη όσο μπορείτε πιο μεγάλο. Λοιπόν, είμαστε εδώ τώρα. Παίρνουμε τη γέμιση. Με το χέρι βάζουμε σε όλη την επιφάνεια. Αν μπορείτε και πιο λεπτό φύλλο να κάνετε, κάντε το πιο λεπτό. Γιατί θα φουσκώσει κιόλας κατά το ψήσιμο. Τυράκι βάλτε παντού. Παίρνουμε και ένα ταψάκι με αντικολλητικό χαρτί και τώρα έτσι πως είναι, ανοίγουμε μια τρύπα στη μέση με το χέρι μας και με ένα μαχαιράκι κόβουμε, να μην χαλάσουμε και το πάγκο. Λοιπόν, έτσι. Και τώρα τυλίγουμε προς τα μέσα, να τυλιχτεί το τυράκι. Να το βάλουμε έτσι, να μην μας χυθεί.
Κοιτάξτε. Ουσιαστικά έχουμε ένα μπαστούνάκι. Τώρα θα το κάνουμε σε λιγκαράκι. Θα το βάλουμε όμως μέσα στο ταψάκι να το φτιάξουμε για να μην μας χαλάσει. Ορίστε. Θα βάλουμε από πάνω λίγο ελαιόλαδο. Και θα πασπαλίσουμε με λίγο σουσάμι. Είναι έτοιμο. Προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς και ψήνουμε για 40 λεπτάκια μέχρι ωσότου να φουσκώσει, να πάρει ωραίο χρώμα και φυσικά να έχει ψηθεί το ζυμαράκι μας. Πάμε να το ψήσουμε. Το τυρόψωμό μας έχει ψηθεί και κοιτάξτε να δείτε τώρα τι φτιάξαμε. Κοιτάξτε τι έγινε. Είναι φοβερό. Πρώτα απ' όλα διπλασιάστηκε σε όγκο. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Δεν μπορώ να σας το μεταφέρω, αλλά μυρίζει πάρα πολύ ωραία για τυρόψωμο. Έχω κάνει και άλλες συνταγές για τυρόψωμο. Αυτή όμως είναι πάρα πολύ εύκολη, χωρίς σκόπο. 10 λεπτά ζυμώνουμε, 40 λεπτά ψήνουμε. Σε 50 λεπτά έχετε ένα τυρόψωμο για κολατσιό, για πρωινό, για πάρτι, σε μπουφέ. Δοκιμάστε το. Θα το δοκιμάσουμε, να το αφήσω λίγο 5 λεπτάκια να κρυώσει, γιατί πάντα καίγομαι που τα δοκιμάζω όλα καυτά, και ερχόμαστε να το δοκιμάσουμε. Το τυρόψωμό μας έχει κρυώσει και πάμε να το δοκιμάσουμε. Κοιτάξτε, ακούσουμε καλά. Κοιτάξτε μέσα τη γέμιση. Μυρίζει ωραία. Θα το δοκιμάσουμε. Είναι πολύ ωραίο. Είναι μαλακό, τραγανό απ' έξω. Είναι πολύ ωραίο το τυράκι με το αυγό. Να βάλετε τυρί φέτα. Και μην ξεχνάτε, το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Μην το ξεχνάτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας και για όσους με ακολουθούν και παρακολουθούν όλα μου τα βιντεάκια. Να είστε καλά, τα λέμε σε μια άλλη συνταγή. Γεια σας!